Καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους. Να έχουμε μια καλή χρονιά με υγεία. Αγαπητοί συμπατριώτες, κύριοι βουλευτές, ιερείς και επίσημοι καλεσμένοι, σας καλωσορίζουμε στη σπουδαία αυτή εκδήλωση πολιτισμού της περιοχής μας που αφορά την παρουσίαση του έργου του ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδος για τον Άγιο Νικόλαο. Μελέτες και συμπεράσματα που θα μας κάνουν να καταλάβουμε καλύτερα την αξία ενός τέτοιου κτίσματος. Ο Ιερός Ναός Αγίου Νικολάου της Νέας Φυγαλίας αποτελεί ένα σπουδαίο μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς επαρχίας Ολυμπίας και όχι μόνο από το τέλη του 1800, όταν και οι κάτοικοι της Ζούρτσας αποφάσισαν να ξεκινήσουν την κατασκευή του και να απευθυνθούν στους καλύτερους, οι οποίοι φυσικά και ήταν οι Λαγκαδιανοί πετροχριστάδες. Η εκκλησία μας εδώ και περίπου 10 μήνες δεν λειτουργεί μετά και το σεισμό των 5,2 Ρίχτερ που έγινε τον περασμένο Φεβρουάριο στη γειτονική Κρέστενα, καθώς προκλήθηκαν εσωτερικές φθορές, οι οποίες και κρίνουν την εκκλησία εσωτερικά μία ασφαλή για τους πολίτες. Έχουν γίνει ενέργειες και μελέτες για την αποκατάσταση των ζημιών, για τις οποίες και θα σας ενημερώσει αργότερα ο Πάτερ Αναστάσιος δίπλα μου. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί μια διαπεριφερειακή συνεργασία των νομών Ηλίας, Αχαΐας και Αρκαδίας και το αποτέλεσμα αυτής θα παρουσιαστεί σήμερα. Για να μην πολυλογούμε λοιπόν, έχουμε τη τιμή να βρίσκονται κοντά μας σήμερα και να τιμούν την πόλη μας σπουδαίες προσωπικότητες για πολλούς λόγους, όπως ο καθηγητής Ιστορίας Αρχιτεκτονικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Αργύρης Πετρονότης, τον οποίο προσωπικά ευχαριστώ θερμά που βρίσκεται εδώ. Και αν δεν κάνω λάθος, έχει έρθει από την Αλεξάνδρεια της Συμμαθίας, από τη Θεσσαλονίκη, έχετε έρθει μόνο για τη σημερινή εκδήλωση, εδώ στη Νέα Φυγαλία. Λίγα λόγια για τον κύριο Πετρονότη. Έχει τελειώσει το Δημοτικό και το Γυμνάσιο της Τρίπολης. Έλαβε μέρος στην Εθνική Αντίσταση με τις γραμμές του Ελλάς. Σπούδασε αρχιτέκτον μηχανικό στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Τελείωσε το ιστορικό αρχαιολογικό τμήμα της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών. Πήρε δίπλωμα δικτάτορ μηχανικού από το Πολυτεχνείο του Μονάχου. Εργάστηκε σε μεσαίες τέχνες και νυχτερινές σχολές, σε ιδιωτικά έργα ως αρχιτέκτον μηχανικός. Με την τελευταία ιδιότητα, να σας κάνουμε γνωστό ότι υπηρέτησε και στον ναό του Επικουρίου Απόλλωνα από το 1975 μέχρι το 1979. Από το 1979 και ύστερα εργάστηκε στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπου και δίδαξε ιστορία αρχιτεκτονική στο τμήμα αρχιτεκτόνων ως το 1991. Στο διάστημα αυτό ήταν καθηγητής αρχιτεκτονικής μορφολογίας στη Σχολή Καλών Τεχνών της Θεσσαλονίκης. Έχει λάβει μέρος σε πολλά τοπικά, εθνικά και διεθνή συνέδρια. Μαζί μας επίσης έχουμε την τιμή για την πόλη μας να βρίσκεται και ο κύριος Ιωάννης Τσιαούσης, ο οποίος κατάγεται από τα Λαγκάδια. Και πάλι τον ευχαριστώ προσωπικά που βρίσκεται εδώ. Και λίγα λόγια για να κάνουμε γνωστό τον κύριο Τσιαούση στο κοινό μας. Έχει γεννηθεί στην Αθήνα, κατάγεται από τα Λαγκάδια. Αποφοίτησε από το ιατρικό τμήμα του Πανεπιστημίου της Κρήτης το 1991, ενώ ανακηρύχθηκε δικτάτορας του ίδιου ιατρικού τμήματος, το 1994. Το θέμα της διδακτορικής της διατρικής αφορούσε την κινητική λειτουργία της κουλτόχου κίστης. Έχει ασχοληθεί, έχει εργαστεί στη γενική χειρουργική, στο Γενικό Νοσοκομείο Τζάνιο. Έχει ασχοληθεί στο Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου Κρήτης. Έχει μετεκπαιδευτεί στο εξωτερικό, στο Εδιμβούργο. Έχει εργαστεί σε χειρουργικές κλινικές στο Metropolitan Hospital. Ενώ έχει διοριστεί ως επιμελητής στο τμήμα του Κωνσταντοπούλιου Γενικού Νοσοκομείου Νέας Ιωνίας, Αττικής. Έχει συμμετέχει σε αρκετά διεθνή και ελληνικά και διεθνή συνέδρια, ενώ έχει δώσει ένα σημαντικό αριθμό διελέξεων σαν προσκεκλημένος ομιλητής, όπως και σήμερα βρίσκεται στην περιοχή μας. Η ερευνητική του δραστηριότητα στα παραπάνω αντικείμενα έχει διεθνή αναγνώριση που αντανακλάται από έναν υψηλό αριθμό περισσότερων από 35 ξενόγλωσσων δημοσιευμάτων σε σπουδαία διεθνή ιατρικά περιοδικά υψηλού κύρους. Σήμερα ο κ. Τσιαούσης είναι πρόεδρος της Κίνησης Πολιτών Άνθη της Πέτρας, η οποία είναι μια κίνηση πολιτών, θα μας εξηγήσει καλύτερα και ο ίδιος σε λίγο. Και η κίνηση αυτή ερευνά τα πετρόχριστα κτίρια των Λαγκαδιανών ανά την Ελλάδα. Ένα λοιπόν έχουμε και εδώ και είναι και πολύ σπουδαίο, τον Άγιο Νικόλαο. Και όχι μόνο ακριβώς. Έχουμε και στα πετράβλωνα τα εισόδια, την Παναγία, στα πετράβλωνα. Το γενέσιο του Θεοτόκου και αυτό κτίσμα Λαγκαδιανών. Επίσης έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας την κυρία Γεωργιάδη. Βρίσκεται επίσης μου, είναι η καθηγήτρια που θα μας κάνει και την παρουσίαση από το ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας για το έργο που έκανε και την ευχαριστούμε θερμά όλη η κοινωνία της Νέας Φυγαλίας για το έργο που έκανε το καλοκαίρι του 2015 στον Άγιο Νικόλαο. Και μπορούμε σήμερα να έχουμε ένα πλήρες πλάνο πώς είναι κατασκευασμένος ο ναός και την παραμικρή του λεπτομέρεια. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν, κύριε Γρηγορίου, θέλω να απευθύνουν
χαιρετισμό έτσι, για την εκδήλωση ο κύριος Δήμαρχος Ζαχάρος Φικαλίας, ο κύριος Φάμελος, η κυρία Ολυμπία Κατσάμπουλα, σαν πρόεδρος της Νέας Φικαλίας και φυσικά ο πατέρας Αναστάσιος, ο οποίος είναι ο ιερέας της Νέας Φικαλίας. Ναι, να ξεκινήσουμε, το έχω παρακάτω, αλλά να ξεκινήσουμε φυσικά τιμή μας και εμένα προσωπικά, αλλά και εσάς πρέπει να είναι και η παρουσία του κυρίου Υπουργού Παιδείας εδώ πέρα, του κυρίου Παξεβανάκη. Τον ευχαριστούμε προσωπικά που βρίσκεται στην περιοχή μας, τιμά την περιοχή μας. Έχει έρθει μαζί με τη βουλευτή την κυρία Σαλτάρη. Θέλω να δώσω λοιπόν αρχικά το λόγο στον κύριο Παξεβανάκη να μας καλησπερίσει και από εκεί πέρα το λόγο να πάρει ο κύριος Δήμαρχος, η κυρία Πρόεδρος και ο πατέρας Αναστάσιος. Καλησπέρα σε όλους. Νομίζω ακουγόμαστε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις και πιο πολύ όταν αυτές λαμβάνουν χώρα σε περιοχές εκτός των μεγάλων αστικών κέντρων ή των κομμοπόλων. Και ειδικά στις ορεινές μας περιοχές, λίγος πολύ είναι σχετικά εγκατελειμμένες σε πολλούς τομείς της κοινωνικής ζωής. Και ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό, αιτήματα υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες. Από όλες τις γωνιές, οι πάντες έχουν ένα αίτημα. Είναι σημαντικό οτιδήποτε αίτημα απευθύνεται να είναι τεκμηριωμένο. Και χαίρομαι πολύ που βλέπω ότι έχει γίνει σοβαρή δουλειά. Οι δύο προσκεκλημένοι σας καταλαβαίνω ότι θα βοηθήσουν πολύ όλους μας να αντιληφθούμε τη σοβαρότητα του ζητήματος. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό ότι έχετε τη στήριξη του ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας. Πάντα η επιστημονική τεκμηρίωση ενός θέματος βοηθάει πολύ. Εμείς έχουμε καλή και επικοινωνία με τον κύριο Τριανταφύλλου, τον πρόεδρο του ΤΕΙ, αλλά νομίζω ότι εσείς έχετε ήδη ακόμα καλύτερα. Να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Εμείς από την πλευρά μας, όσο μπορούμε θα βοηθήσουμε, και εγώ και η κυρία Σαλτάρη. Βεβαίως αφορά το Υπουργείο Πολιτισμού, αν καλά καταλαβαίνω τα θέματα. Όμως το Υπουργείο Παιδείας με το Υπουργείο Πολιτισμού δεν απέχουν πολύ. Και μπορούμε να... Και μάλιστα η νέα Υπουργός Πολιτισμού, η κυρία Κονιόρδου, επειδή προέρχεται μέσα από τον χώρο της τέχνης και του πολιτισμού, έχει ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτά τα θέματα. Δεν είναι απλώς κάποιος τεχνοκράτης που τοποθετήθηκε για να παίξει μόνο ένα πολιτικό ρόλο. Να επαναλάβω ξανά ότι στον βαθμό που μπορούμε θα βοηθήσουμε, και ξανά να ευχαριστήσω την τοπική κοινότητα, τη Δημοτική Αρχή, κυρίως όμως όλους σας, που βλέπω ότι υπάρχει πάνδημη συμμετοχή του χωριού και αυτό έχει τη σημασία. Δεν αρκεί να υποβάλουν τα αιτήματα μόνο από κάποιους φορείς και από κάτω να μην υπάρχει κάτι. Το ότι υπάρχει από κάτω κάτι και όχι απλώς κάτι, αλλά κάτι σοβαρό, νομίζω ότι βοηθάει και ελπίζω ότι χωρίς να είμαστε στις εποχές που μπορούσαμε να τάζουμε λαγούς με πετραχίλια και να δηλώνουμε μετά ότι κατόπιν ενεργειών μας λύθηκαν τα ζητήματα, το μόνο που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι ότι θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν. Το αποτέλεσμα θα μας κρίνει όλους μας, όποια υπεύθυνη θέση θα κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ.
σπουδαία εκδήλωση, την οποία πρέπει όλοι μας μαζί να την αγκαλιάσουμε, διότι ο Άγιος Αντιγεκκλησία του Αγίου Νικολάου είναι η Μητρόπολη μας, είναι η Εκκλησία μας και μας έχει δέσει τα χέρια το οκτάμινο αυτό που δεν λειτουργεί. Θα προσπαθήσουμε να μπορέσουμε τουλάχιστον μέχρι το καλοκαίρι να έχει λειτουργήσει. Όλος με εκείνη η ζωή της Ζούτσας. Και ο Ζουτσάνος εγώ το θέλω πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας και ελπίζω ότι μια άκρη είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί για αυτά τα μηνύα και ιδιαίτερα να τα κάνουμε πραγματικά τα πράγματα που υπάρχουν και να τα λύνουμε ταχύτερα. Ωστόσο, εδώ πρέπει να κρατούνται κάποιες διαγραφές, όπως να λυγίσουν τα μηνύα, έχουμε τη δικιά τους συλλογιστική αποκατάσταση στερέωση, οπότε θα ξέρουμε οι επιστήμονες. Και αυτό παρακολουθούμε τα έργα και σε αυτό που μας αναλογεί. Επειδή εγώ με το Υπουργείο Πολιτισμού έχω μια πιο άμεση σχέση από την Επιτροπή που παρακολουθώ μέσω του Υπουργείου, είναι αυτό δεν το βοηθάμε σε οποιαδήποτε σχέση με την Ιλία. Είτε στη Σαντινό, είτε από την Ιλία. Υπάρχει δηλαδή μια συνεχής δράση και παρουσία μας για τα μνημεία του τόπου, τα οποία πραγματικά τα πονάμε και θέλουμε να αξιοποιηθούν και να αναλύσουμε το βαθμό που τους πρέπει, όπως είπα, για τις επόμενες γενιές. Να είσαστε καλά όλοι, ευχές και υγεία στις γενιές. Καλή χρονιά. Κύριε Υφυπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πετρονότη, κυρία Λαγογιάννη, κύριε Τσαούση και σε όλους τους παρισταμένους, εύχομαι αυτή η βραδιά να αναδείξει πολύ περισσότερο τον Άγιο Νικόλαο, αφού έγινε η επιλογή αυτή για να γίνει ο Άγιος Νικόλαος, ήταν ένα από τα μνημεία της περιοχής. Έγινε η επιλογή να γίνει η μελέτη του ναού από το ΤΕΗ Δυτικής Ελλάδος, ούτως ώστε να αναδειχθεί και μέσα από αυτό. Έχει υποστεί κάποιες ζημιές τώρα με το σεισμό, αλλά οι ζημιές είναι σοφάδες, εσωτερικοί, δεν υπάρχει στατικό πρόβλημα. Πιστεύουμε σίγουρα σύντομα να αποκατασταθεί και να παραμείνει όπως είναι μνημείο για την περιοχή μας. Και εύχομαι σε όλους να έχετε υγεία και πάνω αγαθών σε όλους εσάς τους παρισταμένους και στις οικογένειές σας. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε όλους τους επίσημους για τον ευθύ τους χαιρετισμό. Για να ολοκληρώσουμε και να ξεκινήσουμε την παρουσίαση, θέλω γρήγορα να αναφέρω ότι βρίσκεται μαζί μας ο Πάτερ Ιωάννης Δέδες, εκπροσωπώντας την Ιερά Μητρόπολη Τριφυλίας και Ολυμπίας. Ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου της Νέας Φιγαλίας, κ. Βλάχος, που μας έχει βοηθήσει πολύ στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Ο κ. Κώστας Αλεξανδρόπουλος, αρχηγός της αντιπολίτευσης του Δήμου Ζαχάρος Φιγαλίας. Ο γραμματέας από το γραφείο του βουλευτή Ηλίας, του κ. Κουτσούκου, τον ευχαριστούμε που μας κάνει την τιμή να είναι εδώ απόψε. Και θέλω να αναφέρω και δύο τηλεγραφήματα που μας ήρθαν σήμερα το απόγευμα. Να σας διαβάσω. Το ένα είναι από τον
κύριο Κώστα Τζαβάρα, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Υπουργό Πολιτισμού, ο οποίος αναφέρει: χαιρετούμε την απόψινή εκδήλωση που διοργανώνει η τοπική κοινότητα της Νέας Φυγαλίας και η Εκκλησία της Νέας Φυγαλίας με θέμα Άγιος Νικόλαος, βασιλιάς στο θρόνο του. Λόγω ανελημμένων κοινοβουλευτικών υποχρεώσεων, βρίσκομαι στην Αθήνα και δεν δύναμαι να παρασώσω την απόψινή εκδήλωση. Επίσης, μας έχει στείλει και ένα έγγραφο ο κύριος Χρήστος Βλάχος, πρώην αντιδήμαρχος και νυν αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Ζαχάρους Φυγαλίας, και αναφέρει: λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων δεν μπόρεσα να βρίσκομαι κοντά σας. Χαιρετώ τη σημερινή εκδήλωση και συγχαίρω όλους όσους συμμετείχαν στη μελέτη του Ιερού Ναού Αγίου Νικολάου. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Τέλος, να αναφερθούμε πως έχουμε χαιρετισμό από τον πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου Κατακόλλου, τον κ. Βαρουξή. Έχουμε τον χαιρετισμό, όπως είπα, τον πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου Κατακόλλου, από το λιμάνι του Κατακόλλου, τον κ. Βαρουξή. Όπως επίσης και τον χαιρετισμό του Αντιπεριφερειάρχη Ηλίας κ. Γιώργου Γεωργιόπουλου, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Πάτρα, καθώς υπάρχει Περιφερειακό Συμβούλιο εν εξελίξη. Τέλος, ευχαριστούμε θερμά και τον πρώην βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Μαρίνο, που είναι εδώ και μας τιμά με την παρουσία του για την απόψινή εκδήλωση. Ο λόγος λοιπόν. Έχουμε φυσικά ξεχάστηκα. Έχουμε φυσικά και πρόσωπο των ενόπλων δυνάμεων που θα έλεγα για μένα. Έχουμε τον κύριο Ζώη Φατή, σαν πρόεδρο της Ένωσης Απόστολων των Αξιωματικών Ναυτικού του Νομού Ηλίας. Τον ευχαριστούμε. Όπως ευχαριστώ θερμά και τον αστυνομικό διοικητή του ΑΤΑ Ζαχάρος που μας κάνει την τιμή να βρίσκεται εδώ απόψε. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε γρήγορα την παρουσίαση, δίνω το λόγο στην κυρία Γεωργιάδη πίσω μου, η οποία θα δει στη θέση μου. Κύριε Γεωργιάδη, για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την παρουσίαση, η οποία είναι και το σημαντικότερο και κυριότερο θέμα της απόψινής μας εκδήλωσης. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους που βρίσκεστε εδώ. Αναστάσια Αναστασιάδη, Χαρίδημο Μουρτανό και Κωνσταντίνα Πρισιλιδή, φοιτητές της κατεύθυνσης Μορφολογίας και Αναστήλωσης του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών του ΤΕΗ Δυτικής Ελλάδα, υπό την επίβλεψη των καθηγητριών Αναστασίας Γεωργιάδη και Δέσποινας Λαγογιάννη. Η εργασία περιλαμβάνει την αρχιτεκτονική αποτύπωση, την ιστορική διερεύνηση και την αρχιτεκτονική ανάλυση του ναού του Αγίου Νικολάου στη Νέα Φυγαλία του νομού Ηλίας. Αρχικά θα ήθελα, εκ μέρους των φοιτητών και των καθηγητών, να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν στην εκπόνησή της και ιδιαιτέρως τον καθηγητή Αργύρη Πετρονότη, τον Σύλλογο Άνθη της Πέτρας και τον πρόεδρό του Ιωάννη Τσιαούση, τους κατοίκους της Νέας Φυγαλίας και ιδιαιτέρως τον πατέρα Αναστάσιο, καθώς και τον μάστορα της Πέτρας, Θήμιο Βλάχο. Τέλος, τους κατοίκους της Ζαχάρος, Ανδρίτσελας και Πετραλώνων, που μας ξενάγησαν στους ναούς των οικισμών τους. Ο ναός του Αγίου Νικολάου κατασκευάστηκε στο τέλος του 19ου αιώνα από συνεργείο Λαγκαδιανών μαστόρων, των σημαντικότερων δηλαδή τεχνητών πέτρας που δρούσαν την εποχή εκείνη στην Πελοπόννησο. Σχετικά με την κατασκευή του, είναι γνωστά και δημοσιευμένα τα συμφωνητικά με τα οποία αυτή ανατέθηκε στο παραπάνω συνεργείο. Από αυτά μαθαίνουμε ότι η κατασκευή έγινε σύμφωνα με σχέδια μηχανικού, ο οποίος κατασκεύασε και άλλα αντίστοιχα και σημαντικά μνημεία στην περιοχή. Ο ναός λοιπόν εντάσσεται στην τελευταία περίοδο της παραδοσιακής υποδομικής, κατά την οποία εφαρμόζονται νέες ιδέες και μεθοδολογίες, χωρίς όμως να απουσιάζουν εντελώς τα παραδοσιακά και αγροτικά στοιχεία. Τα παραπάνω χαρακτηριστικά συνέβαλαν στην επιλογή του συγκεκριμένου μνημείου ως περίπτωση μελέτης για το γενικότερο θέμα της ναοδομίας του 19ου αιώνα στην ευρύτερη περιοχή της ορεινής Γορτινίας και Ολυμπίας. Η στοιχειακή εργασία αποτελείται από 4 τμήματα. Το πρώτο έχει εισαγωγικό χαρακτήρα και παρουσιάζει συνοπτικά την εξέλιξη της ναοδομίας στον χώρο της Πελοποννήσου, αλλά και στην υπόλοιπη ελεύθερη Ελλάδα κατά τη μεταεπαναστατική περίοδο του 19ου αιώνα.
αναφέρεται σε πληθώρα ναών με διαφορετικά τυπολογικά και μορφολογικά χαρακτηριστικά από τις αρχές της Οθωνικής περίοδου έως το τέλος της επόμενης του Γεωργίου του Πρώτου. Καταλήγει στο τέλος του 19ου αιώνα και στο μεγάλο αριθμό ναών του αγροτικού χώρου που κατασκευάζονται σε αυτή τη φάση και στους οποίους ανήκει και το κύριο αντικείμενο της μελέτης μας, ο ναός του Αγίου Νικολάου. Το δεύτερο μέρος είναι αφιερωμένο στους λαγκαδινούς μαστόρους και τη συμβολή τους στην διαμόρφωση της ναοδομίας της εποχής. Σημαντικό και ενδιαφέρον παράδειγμα του έργου τους αποτελεί και ο ναός του Αγίου Νικολάου, κατασκευασμένος από τη γνωστή λαγκαδινή μαστοροοικογένεια των Γαρδικαίων. Το τρίτο μέρος αποτελεί τον κύριο κορμό της εργασίας, περιέχει όλα τα στοιχεία που